ο Δήμαρχος Καλαμαριάς, ο κύριος Θεοδόσης Μπακογλίδης, και ο εντεταλμένος σύμβουλος πολιτισμού, ο κύριος Σαμπατζίδης, λόγω ανηλυμένων υποχρέωσεων δεν μπορούν να βρίσκονται κοντά μας. Οπότε θα σας πω και εγώ δύο λόγια για αυτήν την εξαιρετική προσπάθεια που γίνεται εδώ και 15 χρόνια. Οπότε, φίλες και φίλοι, φέτος συμπληρώνονται 15 χρόνια από το ξεκίνημα της έκθεσης που μετεξελίχθηκε στο εικαστικό φεστιβάλ Πεδίο Δράσης Κόδρα και που αποτελεί σημείο αναφοράς στο χώρο της σύγχρονης τέχνης. Η κεντρική θεματική έχει τίτλο Error, σφάλμα, η οποία παρουσιάζεται εδώ όχι με τις συνήθεις αρνητικές αποχρώσεις, αλλά ως σημείο διόρθωσης και επανεκκίνησης, ως σημείο τομής και γέννησης του καινούριου. Είναι ζωτικής σημασίας η συνέχεια του θεσμού και μετά το πέρας της χρηματοδότησης του ΕΣΠΑ. Ο Δήμος από την πλευρά του έχει την πολιτική βούληση και τη δυναμική να υπερασπιστεί το πεδίο δράσης Κόδρα και μάλιστα να το διατηρήσει στο επίπεδο που έχει κατακτήσει όλα αυτά τα χρόνια ως διεθνές φεστιβάλ εικαστικών τεχνών, εξωστρεφές, καινοτόμο και πειραματικό, κάνοντας τις απαραίτητες κινήσεις προς το Υπουργείο Πολιτισμού και προς άλλους φορείς για μία ακόμα πιο ρεαλιστική χρηματοδότηση στα επόμενα χρόνια, για χάρη της συλλογικής αυτής προσπάθειας ως επιτοπλίστων νέων ανθρώπων που γίνεται για νέους ανθρώπους. Πέρα από την καλλιτεχνική και ευρύτερα πολιτισμική αξία του, ιδιαίτερη βαρύτητα έχει δοθεί και στον παιδαγωγικό, εκπαιδευτικό και κοινωνικό χαρακτήρα της διοργάνωσης, εθελοντισμός, πρακτική φοιτητών, νέοι καλλιτέχνες και επιμελητές που μαθαίνουν μέσα από την ομαδική δουλειά. Ο σύγχρονος πολιτισμός οφείλει να μην είναι μόνο ψυχαγωγία, αλλά να επιτελεί έναν κοινωνικό ρόλο που διέπεται από τις αξίες της συμμετοχικότητας, της ενεργοποίησης, των δημιουργικών πρωτοβουλειών, του σεβασμού της διαφορετικότητας, της δημοκρατικής συνδιαμόρφωσης διαφορετικών απόψεων και προτάσεων. Τελειώνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι κάθε έκθεση και δράση ξεχωριστά που παρουσιάζεται εδώ δίνει την δική της μοναδική απόδοση της κεντρικής έννοιας σκεπτικού που είναι το σφάλμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και κηρύσω την έναρξη του Διεθνούς Φεστιβάλ Εικαστικών Τεχνών Πεδίων Δράσεως Κόδρα 2015. Ο λόγος στον καλλιτεχνικό διευθυντή κύριο Μιχάλαρο. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Τελίδη. Ευχαριστώ που είσαστε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ και το Δήμο για τη στήριξη, γιατί και φέτος ήταν πραγματικά πολύ δυνατό στήριγμα για μας. Καλωσορίζω εσάς στο Κόδρα 2015. Θα μου επιτρέψετε, πριν ξεκινήσω να μιλάω, να σας παρουσιάσω και την ομάδα, τη μεγάλη ομάδα του Κόδρα. Δεν θα τους φέρω όλους μπροστά, θα φέρω μόνο τους επιμελητές και τους καλλιτέχνες των κεντρικών εκθέσεων. Παρακαλώ τον κύριο Παναγί Κουτσοκώστα και την κυρία Ανθή Αργυρίου, τους άλλους κεντρικούς επιμελητές του Πεδίου Δράσης Κόδρα. Παρακαλώ. Τους καλλιτέχνες μας που παρουσιάζουν σήμερα σε εσάς τις ατομικές εκθέσεις, τον Δημήτρη Τοφαργάκη με την έκθεση Open Circle, τον Ορέστο Λάζο με την έκθεση This is not an error, τον Jules Roskam με την έκθεση Transgression, τον Βασίλη Χατζόπουλο αρθρώνοντας το λάθος, τη Μάγδα Λαμπροπούλου με το 01 Decibel 10. Ελάτε λίγο μπροστά παρακαλώ. Και τη Σοφία Τιμπουράτσι από το Cyber Art Space, την επιμελήτρια του Cyber Art Space. Ξεκινάω με την ομάδα διότι είναι πολύ σημαντικό για εμένα, διότι χάρη σε αυτή την ομάδα, την παραγωγή μας και τον Δήμο σε όλες τις, μακάρι να μπορούσα να σας αναφέρω όλες τις κατηγορίες που αφορούν αυτή την οργάνωση,
Θέλω να τους ευχαριστήσω ιδιαίτερα γιατί και χάρη σε αυτούς φέτος, ειδικά γιατί είχαμε ακόμη πιο πολλές δυσκολίες, όσο τα πράγματα γίνονται πιο δύσκολα, τόσο πιο πολλές δυσκολίες έρχονται και για μας. Θέλω να τους ευχαριστήσω ιδιαίτερα γιατί και χάρη σε αυτούς έχει επιτευχθεί αυτό το τόσο ωραίο αποτέλεσμα που θα δείτε σήμερα και είμαστε τόσο χαρούμενοι και περήφανοι να σας δείξουμε. Μπαίνοντας πιο πολύ τώρα στη θεματική, θα ήθελα να εστιάσω στο error. Error σημαίνει σφάλμα. Στους περισσότερους από εμάς, λέγοντας error, έρχεται μια λέξη στο μυαλό μας με αρνητική χρειά. Για μας δεν είναι αυτό. Για μας είναι η αρχή ενός τέλους. Είναι η αρχή μιας νέας οπτικής γωνίας, μιας νέας σκέψης, μιας νέας τεχνολογίας, ενός νέου μετά. Είναι μια στιγμή που ναι μεν ερχόμαστε, είναι μια τερματική αλλά όχι τελματική όπως λέμε κατάσταση για μας. Οπότε μόνο αισιόδοξες οπτικές θα δείτε, πειραματικές μορφές τέχνης ως επιτοπλίστων, διότι και εκεί εμείς επενδύουμε σαν θεσμός στη σύγχρονη τέχνη. Σύγχρονη τέχνη η οποία είναι ένα πολύ σοβαρό κομμάτι που και σαν κοινωνία κατά τη δικιά μας γνώμη δεν δίνουμε την πρέπουσα σημασία. Η σύγχρονη τέχνη είναι σε μεγάλο βαθμό το στίγμα του σύγχρονου πολιτισμού στον παγκόσμιο χάρτη. Και σήμερα παραπάνω από ποτέ έχουμε ανάγκη να γίνουμε πιο εξωστρεφείς και να βγάλουμε τις πραγματικές οπτικές γωνίες της κουλτούρας μας. Μιας πολύ ισχυρής κουλτούρας, μιας κουλτούρας που σμιλεύεται ειδικά και μέσα από αυτές τις εξελίξεις σήμερα. Νομίζω ότι δεν θα πω άλλα, γιατί μπορώ να μιλάω αρκετές ώρες γι' αυτά. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα την Ανθία Αργυρίου και τον Παναγίτο Κουτσοκώστα να μιλήσουν για το υπόλοιπο κομμάτι, το πολύ σημαντικό υπόλοιπο κομμάτι του Κόντρα.